Okay. Hey guys, except George Killer εδώ και σήμερα θα παίξουμε Subway Surfers. Okay, ξεκινάμε. Με το δικό μου λάθος, πήδα, στρίψε, περισσότερο, σκύψε. Πήδα, σε παρακαλώ, ευχαριστώ. Πήδα. Γάμο το. Μα σκύψε, του λέω. Δεν μιλάω επειδή θέλει να συγκεντρωθώ λίγο. Οκ. Έχω μαζέψει πολλά περισσότερα. Ποιος λαγκάρει σε αυτό το tablet. Μου λέτε, λοιπόν, μου λέτε βέβαια. Είμαι σίγουρος πως λέτε από μέσα σας. Έχω πολύ καιρό να κάνω βίντεο στο... Δεν το πήρα. Ναι, έχω πολύ καιρό να κάνω βίντεο στο PlayStation. Α, πάνω, γιατί το έχει βάλει αυτό το λέξη, τέλος πάντων. Ναι, λέτε ότι έχω πάρα πολύ καιρό να κάνω βίντεο στο PlayStation. Λοιπόν, παιδιά, δεν είχα πολύ... Τώρα δεν θα με πιστεύετε, αλλά δεν είχα και τόσο χρόνο και δεν είχα και τη διάθεση επειδή ήμουν και λίγο άρρωστος αυτή τη βδομάδα και γι' αυτό δεν έκανα. Okay. Λοιπόν, να ξέρετε, θα κατεβάσω ένα καινούργιο παιχνίδι, το Five Nights at Freddy's, το 2. Ναι, θα παίξω το Five Nights at Freddy's 2 σε ένα φίλο μου, στο tablet ενός φίλου μου. Και ναι, δεν θα πω τι θα συμβεί. Κάτσε, είχε λαγκάρει και είχε πάει λίγο πιο εκεί. Τέλος πάντων. Ναι. Σε αυτό το... Ναι, οκ. Τώρα πρέπει να συγκεντρωθούμε λίγο στους Subway Surfers επειδή έχω πεθάνει άπειρες. Ωραία. Μ' αρέσει, παίζαμε έτσι εμείς και μας εμφανίζει αυτό. Για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Fuck. Όχι, εγώ δεν θέλω να πάρω αυτούς. Περίμενε λίγο. Περίμενε. Λοιπόν, πάμε λίγο και εδώ. Κανένα μπορούσα να το πάρω. Κάτσε, περίμενε, τι? Περίμενε λίγο. Oh shit, δεν το έχω πάρει. Oh my god. Δεν το έχω πάρει ποτέ μου αυτό το τέτοιο. Last date. Okay. Έχει ωραία πράγματα, διάφορα πράγματα. Okay. Πάμε πίσω στο μενού. Μας εμφανίζει. Λοιπόν, θα επιστρέψω επειδή πρέπει να... κάτσε, get. Τι είναι get? Πρέπει να το
το καμπάτσο για να πάρω λεφτά. Οκ, όχι. Ξέχνα το. Δεν θα πάρω κάτι, εντάξει. Επιστρέφω σε λίγο. Και ναι. Οκ, όπως βλέπετε συνεχίζουμε. Και ναι. Oh shit, πίδα, ευχαριστώ. Στρίψε, fuck. Επιστρέφω σε... εντάξει, οκ. 5, άντε χέσου. Μη σε έχει... Παιχνίδι. Κάτσε, περνούμε. Κινδυνολάκια. Παναγιά μου. Περίμενα λίγο. Oh shit, χρειάζεται Facebook. No. Sorry. Μα δεν κάνω να το χρησιμοποιήσω. Εδώ πέρα δεν θα μπορεί να σε πιάσει με τίποτα. Ή μπορεί. Κάτσε. Πώς αν είναι άντεχε σου. I believe I can fly to the sky. Το καλό είναι ότι βγες από εκεί πέρα, το πάτησα το ρημάδι. Όχι, δεν θέλω να το κάνω double up. Οκ. Πάμε πάλι. Πίδα, στρίψε, ευχαριστώ, πίδα. Στρίψε πάλι, ευχαριστώ, πίδα, στρίψε. Πεθαίνω. Να σου πω την αλήθεια, no. Ok guys, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα γουστάρετε, άσε με να μιλήσω. Άμα γουστάρετε και άλλα βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, ένα comment κάτω, να μου πείτε τη γνώμη σας, να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι και αυτά από μένα. Θα τα πούμε την επόμενη φορά. Α, ναι, και ξέχασα κάτι άλλο. Κάντε like στο next channel και subscribe και τα λοιπά. Αυτά από μένα θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας. Τι φάση τώρα. Τι φάση. Γεια σας.